Ναι. Ναι, καλά. Αφού έχει να συμμετέχει γι' αυτό. Είναι ένα πουλάκι εδώ και θα ρίχνει τα τριξία, από ξέρεις, θα πέσει και αυτό. Χόρεψε καλά, βρε. Πώς χορεύει ο παππούς, για χόρεψε. Κοίτα να μην πέσεις. Το κορίτσι μου. Ο Στέφανος χορεύει το άιντε χαρολάκι και παντρέψουμε. Για κάνει και αυτή την καινούργια τη φιγούρα που έμαθες, που κάνει ο Pitbull. Μπράβο, πολύ ωραία. Ωχ, παιδιά, μόνο να τη δει τη γιαγιά πώς χορεύει. Ο παππούς πώς χορεύει. Ο παππούς πώς χορεύει. Πω, κοίτα να μην χτυπήσει τα χέρια σου μόνο. Μόνοι σου χορεύεις. Ναι, παιδιά, εδώ. Ναι. Έχει κάτι πεταλούδες γιαγιά είναι θέλει μέσα στην μπλούζα της. Μόλις ακούσει μουσική, πετάνει πεταλούδες. Τρελαίνονται και εκείνες, Βέβαια, γιαγιά, μόνο να δεις τι γίνεται. Θέλει να χορεύουν. Θέλουμε να πάμε στο χορό τώρα, γιαγιά. Είναι τώρα. Θα πέσεις, βρε, θα χτυπήσεις. Θες more practice, ναι. Έχετε σήμερα χορό να πάτε. Όχι, αλλά θα πάμε. Α, ωραία. Πάρτε για εκεί που χορεύω. Όχι, θέλω να τη γράψω στο χορό τώρα, θα δούμε. Μάλιστα.